Γεια σας, καλησπέρα σας. Άλλο διακρίνω, άλλο κατακρίνω. Δύο διαφορετικές σε αντίθεση κατεύθυνση έννοιες και ψυχολογικές διαδικασίες. Στο σχολείο μας λέγανε αναπτύξτε την κρίση, την κριτική σκέψη. Να μην είστε δηλαδή παπαγάλοι, απλά να απομνημονεύετε, να μάθετε να κρίνετε. Στην ουσία αυτό σημαίνει να μάθουμε να διακρίνουμε. Τι σημαίνει διάκριση? Αναγνωρίζω το ορθό από το λάθος, το ψευδές από το αληθινό. Τι είναι σωστό να κάνω και τι είναι επιβλαβές να κάνω, ορθό και λάθος, επιβλαβές και ωφέλιμο. Και πάνω απ' όλα η διάκριση μας επιτρέπει να συνειδητοποιήσουμε ποιοι πραγματικά είμαστε, το αληθινό από το προσωρινό, από το αιώνιο από το προσωρινό. Αν θέλετε να ακούσετε για τη διάκριση και την κατάκριση, την Κυριακή συζητώντας με την Έλλη ζωντανά στις 1 και 4 ώρα Ισπανίας.